Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι και καλή εβδομάδα. Είναι οικονομικές ειδήσεις σήμερα σε ένα λεπτό από το insider.gr. Το ιδιαίτερο ενδιαφέρον που παρουσιάζει η Ελλάδα ως επενδυτικός προορισμός, καθώς η οικονομία ανακάμπτει και η χώρα επιστρέφει σταδιακά στις αγορές, επισημαίνει σε συνέντευξή του στο insider.gr ο Πολ Καζάριαν, ο διευθύνων σύμβουλος της επενδυτικής εταιρείας Japonica Partners. Υπάρχουν πολλές αξιόλογες ευκαιρίες για τους εγχώριους και τους ξένους επενδυτές, οι οποίοι θα πρέπει να σκύψουν σοβαρά πάνω από την Ελλάδα, αναφέρει χαρακτηριστικά ο διεθνής επενδυτής. Ο Πολ Καζάριαν είναι γνωστός στους επενδυτικούς κύκλους για την παράτολμη απόφασή του να αγοράσει μαζικά ελληνικά ομόλογα το 2012, αμέσως μετά το κούρεμα των κρατικών όταν οι αποδόσεις των ελληνικών τίτλων κυμαίνονταν στο αστρονομικό επίπεδο του 30%. Σήμερα το δεκαετές κρατικό ομόλογο έχει υποχωρήσει κάτω από το 4%, γεγονός που συνεπάγεται τεράστια κέρδη για το χαρτοφυλάκιο της επενδυτικής εταιρείας. Πρόστιμο 38 εκατομμυρίων ευρώ για τελωνειακές παραβάσεις σε εξαγωγές, επικύρωση στη ΣΕΚΑΠ το εφετείο Κομωτινής, με τον Ιβάν Σαββίδη να κάνει λόγο ακόμα και για άμεση αναστολή λειτουργίας του εργοστασίου, με ό,τι αυτό συνεπάγεται για τους 170 εργαζομένους εταιρείας. Πρόκειται για υπόθεση του 2008 που δεν αφορά τη νέα ιδιοκτησία, η οποία όμως έχει προκαλέσει και έντονη πολιτική παράθεση, καθώς η κυβέρνηση είχε επιδιώξει να σβήσει το πρόστιμο, καταθέτοντας και ψηφίζοντας σχετική τροπολογία στη Βουλή. Εν τούτης, η επίμαχη τροπολογία δεν είχε αναδρομική ισχύ και έτσι το διοικητικό εφετείο Κομωτινής επικύρωσε το πρόστιμο, το οποίο και επιβαρύνει πλέον τον νέο ιδιοκτήτη της εταιρείας, Ιβάν Σαββίδη. Τα αφέσια φορολογούμενων, ασφαλισμένων και δανειοληπτών σήμερα στην Ελλάδα ξεπερνούν τα 220 εκατομμύρια ευρώ. Αυτό το βουνό που σε μεγάλο βαθμό συσσωρεύτηκε λόγω των υποσχέσεων της κυβέρνησης για μαζικές διαγραφές χρέους και των προαναγγελιών χαριστικών ρυθμίσεων που δεν εφαρμόστηκαν ποτέ, εκτός από τις γνωστές αρνητικές επιπτώσεις στα δημόσια οικονομικά και τους συσσολογισμούς των τραπεζών, έχει παρενέργειες και στην οικονομική ανάπτυξη, οι οποίες έρχονται τώρα στο προσκήνιο. Πολλά νοικοκυριά ιεράρχησαν τελευταίες τις υποχρεώσεις τους προς τράπεζες και δημόσιο και έδωσαν προτεραιότητα στις καταναλωτικές δαπάνες. Με τον τρόπο αυτό τροφοδοτήθηκε ένας νέος γύρος κατανάλωσης με δανεικά, όπως ακριβώς είχε συμβεί στα χρόνια 2002-2009. Σήμερα όμως, με την απελευθέρωση των πληστηριασμών και τις μαζικές πωλήσεις δανείων σε funds, το σημάζεμα θα έχει αναπόφευκτα επίδραση στην ανάπτυξη των επόμενων ετών και στην ίδια στημένουσα ιδιωτική κατανάλωση. Ανωδικά κινείται η χρηματιστηριακή αγορά στο σημερινό άνοιγμα της συνεδρίασης με τον Γενικό Δίκτυο Τιμών και με τις 768,13 μονάδες, καταγράφοντας κέρδη 0,05% σε άνοδο και τα ευρωπαϊκά χρηματιστήρια. Για περισσότερες ειδήσεις στο insider.gr.